Καλησπέρα. Μια και αλλάζει σιγά σιγά το έτος, θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας δύο πολύ σημαντικές αλήθειες που μου έμαθε η δασκάλα μου όταν μου έκανε σε μένα προσωπικά ενεργειακή ψυχοθεραπεία. Η πρώτη είναι η εξής. Προκειμένου να διαιωνίσω σε επόμενες ζωές μία ποιότητα που έχω, έτσι, ή μία που θέλω να αναπτύξω και δεν την έχω, θα χρειαστεί να κάνω καλή χρήση αυτής. Τι σημαίνει αυτό? Αν για παράδειγμα ένας άνθρωπος είναι αρκετά ευφυής και έξυπνος, ο τρόπος που χρησιμοποιεί την ποιότητα αυτή, έτσι, την ευφυΐα του, την εξυπνάδα, το πούμε κατά κάποιο τρόπο, θα εξαρτηθεί κατά πόσο θα του δοθεί ξανά από την ψυχή του σε επόμενη ζωή. Αν κάνει κακή χρήση αυτής, για παράδειγμα, τη χρησιμοποιεί προκειμένου να χειραγωγήσει ανθρώπους, προκειμένου να ελέγξει ανθρώπους, έτσι, το πώς χρησιμοποιεί αυτή την ποιότητα απέναντι στην κοινωνία και απέναντι στην ανθρωπότητα θα κρίνει πολλά. Και θα κρίνει όχι μόνο καταστάσεις που θα του έρθουν σε αυτή τη ζωή, αλλά θα κρίνει πολλές φορές και πράγματα για τις επόμενες ζωές του. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό λοιπόν να προσέχουμε το πώς χρησιμοποιούμε αυτές τις ποιότητες που έχουμε ως χαρακτήρες και άνθρωποι. Γιατί μην ξεχνάτε ότι για να τις έχουμε, ο καθένας τις ποιότητες του, σημαίνει ότι κάποτε κάτι κάναμε και τις αξίζαμε. Τις αξίζαμε μάλλον και τις έχουμε τέλος πάντων σε αυτή την εσάρκωση. Το δεύτερο κομμάτι που θέλω να μοιραστώ μαζί σας, και σήμερα είχα αυτή την κουβέντα ακριβώς με μια θεραπευόμενή μου για τη συνεδρία στο υποσυνείδητο, είναι ότι πολλές φορές η ψυχή μας μπορεί να στείλει πολύ δύσκολες καταστάσεις να βιώσουμε στη ζωή μας. Φυσικά, για να τη στείλει, ξέρω ότι μπορεί κάπως να τις αντέξουμε, διαφορετικά θα φεύγαμε από το σώμα. Έτσι, δεν θα αντέχει η ενσάρκωση αυτή την εμπειρία. Οπότε, η κάθε εμπειρία, κάθε βίωμα που μας στέλνει η ανώτερη ψυχή μας για να την βιώσουμε σε αυτή τη ζωή, έχει σκοπό μόνο να μας κάνει να μάθουμε. Όσο πόνο, δυσφορία και δυσκολία και αν έχει, και θα μου πεις αυτό περιλαμβάνει μια πολύ ευρία γκάμα θεμάτων, έτσι, από φυσικό πρόβλημα, συναισθηματικό πρόβλημα, νοητικό πρόβλημα, είναι αρκετά μεγάλο το θέμα. Παρόλα αυτά, η αλήθεια είναι ότι πίσω από όλο αυτό, όσο δύσκολο και αν είναι το μάθημα, όσο δύσκολη και αν είναι η εμπειρία, σκοπός είναι μόνο να μάθει η ενσάρκωση, προκειμένου μετά να ενημερώσει την ανώτερη ψυχή ότι πήρε το μάθημα και να μην χρειαστεί να το ξαναβιώσει σε επόμενη ζωή ή στο μέλλον. Όσο πιο εύκολα ή γρήγορα πάρει η ενσάρκωση το μάθημα αυτό, τόσο λιγότερες καταστάσεις και ίδιες καταστάσεις ανθρώπου, συμπεριφορές θα χρειαστεί να αντιμετωπίσει στην πορεία της ζωής της. Η ενσάρκωση ή αντίστοιχα στις επόμενες ζωές. Είναι αρκετά βαθιές οι συγκεκριμένες πνευματικές αλήθειες, ωστόσο, αν τυχόν εννοείται δεν σας ενδιαφέρουν, μπορείτε απλά να προσπεράσετε το βίντεο. Εύχομαι ολόψυχα μια όμορφη πρωτοχρονιά σε όλους, όλες και όλα τα άτομα που είστε εδώ και που έχετε έρθει αρκετοί νέοι άνθρωποι τώρα στο προφίλ και στο λογαριασμό. Ήρθατε σε μια δύσκολη περίοδο, η αλήθεια, της ζωής μου, αλλά παρόλα αυτά σιγά σιγά θα επανέλθουμε με το νέο έτος σε ακόμα έτσι και άλλα ενδιαφέροντα θέματα και βίντεο. Να είστε καλά και να περάσετε όμορφα με τα αγαπημένα σας πρόσωπα.